Εκεί όπως βλέπετε είναι το άγαλμα της Θεάς Αθηνάς, οπλισμένη όπως βγήκε από το κεφάλι του Δία, που σημαίνει ότι η σοφία, η επιστήμη και οι ανακαλύψεις πρέπει να φρουρούνται, να ελέγχονται, ώστε να μην γίνονται αυτά τα έκποπα που έχουν γίνει, όπως ξέρουμε, πολλές φορές, Χιροσίμα, Ναγκασάκι. Εδώ είναι η γυναίκα του Έλληνα, η Ορσιίδα, που σημαίνει η μητέρα όλων των Ελλήνων. Κρατάει στην αγκαλιά της 3 παιδιά, τον Ξούθο, τον Δώρο και τον Έολο, από τους οποίους προήλθαν όλοι οι Έλληνες και ίσως εν συνεχεία και όλοι οι Ευρωπαίοι. Βλέπετε είναι τα αποφθέγματα, τα ρητά, τα γνωμικά, με τα οποία εγκαλουχούνται τότε οι Έλληνες και μάλιστα οι νεαροί στις σχολές και στα εκπαιδευτήρια, ώστε να μπορούν να κυριαρχούν τον εαυτό τους, να γνωρίζουν τον εαυτό τους και να οδηγούνται προς τις ενάρετες πράξεις, να αποκτήσουν ενάρετο χαρακτήρα. Και στην συνέχεια είναι η Θεά Αφροδίτη, το σύμβολο της ομορφιάς, το σύμβολο της έμπνευσης, το σύμβολο της δημιουργίας, το σύμβολο της γονιμότητας. Και στην συνέχεια εμφανίζεται η Θεά Νίκη, το ίνδαλμα του αγώνα, το ίνδαλμα του αθλητισμού, το ίνδαλμα των ανωτέρων αξιών που μπορεί ο άνθρωπος να τιμήσει και να μεγαλουργήσει σεβόμενος αυτές τις αξίες, γι' αυτό και συνδέεται περισσότερο με τον αγώνα, τον αθλητισμό, που ο αθλητισμός είναι αγώνας και προσπαθεί μέσω του αγώνα να κυριαρχήσει τον εαυτό. Είναι η Θεά Δήμητρα, η μητέρα των πάντων, διότι συμβολίζει τη γη. Όπως βλέπετε, με λύχιο ύφος, πολύ σκεπτική, πολύ γλυκιά, διότι είναι μητέρα όλων. Κρατάει 2 δεμάτια, σιτάρι που μας τρέφει. Αυτή γέννησε τους θεούς και τους ανθρώπους, διότι από τη γη προήλθαν τα πάντα. Αυτό το άγαλμα συμβολίζει τον Ηρακλή με το ρόπαλο που κυνηγούσε όλη την ακαταστασία και όλους τους διαφθορείς. Αυτό σημαίνει το ρόπαλο, δεν κυνηγούσε λεοντάρια, ούτε πάλεψε από το Ηρακλής με λεοντάρια και λερναία ύδρα. Ήταν συμβολικά και εννοούσαν τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι καταπίεζαν την ανίσχυρη ζωή, ανθρώπους, ζώα, έκαιγαν τα δάση κλπ. Αυτούς κυνηγούσε ο Ηρακλής. Όπως βλέπετε, γνωστός ο Ποσειδώνας, ο κυρίαρχος των υδάτων, που θα πρέπει οπωσδήποτε να τον αγαπούμε και να τον σεβόμαστε, διότι αν μας αφαιρέσει το νερό έχουμε σβήσει όλοι. Εδώ είναι η γωνιά της Θεάς Ήρας, της προστάτηδας του γάμου, σύζυγος του Δία, όπως ξέρετε όλοι. Η Ήρα προστατεύει το γάμο, γι' αυτό και αυτοί οι οποίοι είναι όπαντροι έρχονται εδώ και κάνουν προσφορές. Οι προσφορές, να μην νομίζετε τίποτα άλλο γιατί παρεξηγούνται, λίγο κρασάκι ή μερικούς σπόρους που ρίχνουν εδώ γύρω και έρχονται τα πεινασμένα πουλιά και πετρώνα.